παρουσιάσουμε εδώ πέρα τα αρχικά στάδια στο Arc Catalog όταν δημιουργούμε ένα νέο πίστη. Ερχόμαστε στο σε, δημιουργούμε new folder, ένα νέο φάκελο, τον οποίο ας τον ονομάσουμε student. Τον βλέπουμε που ερχόμαστε εδώ πέρα, νάτος. Και μέσα σε αυτόν εδώ θα δημιουργήσουμε δύο φακέλους, import, στον οποίο θα βάλουμε όλα τα αρχεία που μας δίνονται από την άσκηση, και ένα νέο φάκελο, export, όπου θα βάλουμε όλα τα αρχεία τα οποία θα δημιουργήσουμε. Στον import θα πάμε στο φάκελο που έχουμε εδώ, για παράδειγμα Zagliberry, αντιγράφω τα αρχεία μου και έρχομαι στο φάκελο student, στον υποφάκελο import και κάνω επικόλληση τα αρχεία μου. Εδώ υπάρχει ένα αρχείο shapefile, άλλο ένα, ονόματα οδικό και οικισμοί, και υπάρχει και ένα raster που λέγεται Zagliberry. Όλα τα αρχεία θα πρέπει να ελέγξουμε πρώτα αν βρίσκονται σε συντεταγμένες ελληνικές. Εδώ, Greek grid, βλέπετε ότι είναι. Πάμε στο οικισμοί, split properties, Greek grid. Αν δεν ήταν, θα πηγαίναμε εδώ πέρα που λέει select projective coordinate system, στο national grids, και θα ψάχναμε το Greek grid. Εδώ είμαστε ok, τα ok. Πάμε στο αρχείο raster, όπου θα κάνουμε την ίδια δουλειά, και με το properties εδώ με βγάζει σε ένα άλλο μενού. Τα αρχεία raster θα πρέπει να έχουν πυραμίδες. Βλέπετε εδώ πέρα δεν υπάρχουν πυραμίδες. Έχουμε και πατάω build για να δημιουργήσω πυραμίδες. Είναι μια διαδικασία η οποία αργεί λίγο. Λοιπόν, επιλέγουμε, μας βγάζει εδώ πέρα σε ένα νέο παράθυρο, το οποίο πατάω ok, δημιουργούνται οι πυραμίδες. Μόλις τελειώσει είναι completed, είναι close, και παρατηρώ ότι τελικά υπάρχει ακόμα η ένδειξη ότι δεν υπάρχουν πυραμίδες. Θα δείτε όμως παρακάτω τι γίνεται. Έρχομαι εδώ πέρα που λέει Spatial References, και εδώ πέρα θα πρέπει να γράφει Greek Grid, όπως έγραφαν και τα άλλα. Έρχομαι εδώ στο Edit, Select, Projected, National, επιλέγω το G για πιο γρήγορα, Greek Grid, πατάω Add, εφαρμογή. Ok. Βλέπετε εδώ ότι μπήκανε οι ελληνικές συντεταγμένες, όμως οι πυραμίδες είναι ακόμα απούσες. Πατώντας εφαρμογή θα δείτε ότι τελικά έχουν δημιουργηθεί οι πυραμίδες και υπάρχει και το Greek Grid. Πατάμε OK και τελείωσε το πρώτο μέρος από την αρχική μας διαδικασία.